Γιατί όλα τα συστατικά που υπάρχουν μέσα πρέπει να σμιχτούν ξανά μεταξύ τους, σε απόσταση από εμένα και το βάζω πάνω στο πρόσωπο μου. Είναι, σκεφτείτε το εδιάν το νερό, τη δροσιά που διά ακριβώς το πράγμα. Και απλά βάζω τους αυξητικούς παράγοντες πάνω μου. Υπάρχει η κορδέλα μου, η οποία θα με βοηθήσει να μην πληρώσω τα μαγιά μου την ώρα που θα εφαρμόζω το make-up μου. Λοιπόν, εγώ είμαι χρωματισμό νούμερο 4, αλλά έχω 3 χρώματα εδώ, να εξηγήσω τον λόγο. Λοιπόν, περιμένω 2 λεπτά να δω ότι στέχνωσε το primer. Αναγεννώ. Σε απόσταση και το βάζω στο πρόσωπο. Λοιπόν, περιμένω λίγο, κάποια δευτερόλεπτα και με το ειδικό απλά κάνω πολύ απαλό. Τώρα, σε περίπτωση που υπάρχει πιο μεγάλο πρόβλημα σε έναν άνθρωπο, οι πανάδες, οι σημάδια, οι σπυράκια, θα το κάνω το buffing μου όπως το κάνω τώρα και θα συνεχίσω να κάνω δεύτερη φορά με το σπρέ. Για πιο πολύ κάλυψη. Ήδη φαίνεται η διαφορά νομίζω. Ναι. Λοιπόν, και προχωράω στο bronzer μου. Ειδικά τώρα που έχετε καλοκαίρι και μαυρίζουμε και μας αρέσει αυτό το καλύτερο χρώμα, το bronzer δεν θα το κάνω σε zigzag, θα το κάνω σε στρογγυλό. Και το αφήνω να στεγνώσει. Τώρα, πολλές φορές δεν θέλω concealer. Θέλω να έχω αυτή τη διαφορά, να βάλω τους τονισμούς στο λεγόμενο contouring. Παίρνω πιο ανοιχτό χρώμα από το δικό μου και βάζω λίγο στο χέρι μου και κάνω μπάκι. Μπορώ φυσικά να το κάνω και με το δάχτυλο μου, ανάλογα, τι βολεύει τον καθένα. Το σφουγγαράκι που έρχεται μαζί με το πακέτο είναι βολικό γιατί είναι τριγωνικό, οπότε μπορεί να μου καλύψει οποιασδήποτε γωνίες. Και αν θέλω να τονίσω τις γωνίες του προσώπου μου, παίρνω το πιο σκούρο, το αναγεννώ και με το ίδιο τρόπο εμπαθάρισμα το τονίζω. Θα θέλω να βάλω ακόμα λίγο, μπορώ. Ανάλογα. Να το δει κάθε κοπέλα πόσο πολύ θέλει να τονίσει τις γωνίες της. Και αφήνουμε εδώ. Και τώρα είμαι έτοιμη. Μπορώ να συνεχίσω με το υπόλοιπο μου μακιγιάζ, τη μάσκαρα. Στην ουσία χρειάζεται. Στην ουσία. Και μπορείτε να δείτε πόση διαφορά έχει τώρα με το πρόσωπο που είπαμε ότι ήμουν καθαρή πριν, ενώ είχα κάποια σημαδάκια. Φαίνονταν κάποια σημαδάκια πάνω στο πρόσωπο μου. Το πώς είναι το πρόσωπο μου τώρα. Και όμως φαίνεσαι φυσική. Φυσικότατη. Και είναι, αντιστέκεται στο νερό. Και αν βάλω το κοκκινάδι μου θα είναι εντελώς έτοιμη. Πού να πάει τώρα? Σπίτι, παρουσίαση. Σε καφρέτο. Η κορδέλα μου δεν ελερώνεται, λογικό, γιατί είναι πάνω στα μαλλιά μου. Λέμπεται το ίδιο και το σφουγγαράκι μου. Αυτό.